Έχω την εντύπωση ότι υπάρχει επαφή στην αντεπίθεση Ολυμπιακός με τον Ίβιτς. Ίβιτς που έχει δίπλα τον Μανολά. Προσπαθεί να ξεφύγει ο Ίβιτς, θα σεντράρει. Η κεφαλιά από κοντά. Η μπάλα είναι κόρνερ. Κοπιτσής. Αποφύγει τον Τζόρζεβιτς, περνάει ο Κοπιτσής. Κάνει και τη σέντρα για τον Σέμπου. Σέμπου μέσα στην περιοχή, θα σουτάρει. Η μπάλα είναι ψηλά πάνω από τα δοκάρια του Χούρογλου. Ο Τζόρζεβιτς ο καλύτερος του Ολυμπιακού. Θα περάσει η μπάλα για τον Αλεξάνδρη. Αλεξάνδρης που βγαίνει απέναντι στον Ατματζίδη, θα σημαδέψει το out. Μαλαδένης θέλει να μπει στην περιοχή του Ολυμπιακού. Όχι κάτω, η μπάλα βγαίνει στον Δόνη. Ο Δόνης θα γυρίσει. Το σουτ είναι το 1-0. Το 1-0 για την ΑΕΚ στο 66 από τον Βεριβιάνο Μαρτσέλο. Ο Νίκος Γκούμας παίρνει φωτιά. Ο Δόνης θα κάνει ωραία κίνηση μπροστά από τον Αντολάκη. Θα σεντράρει παράλληλα. Θα πεταχτεί εκεί ο Μαρτσέλο. Θα νικήσει τον Τοχούρογλου. Είναι το 1-0 για την ΑΕΚ. Κάνει ωραία κίνηση ο Δόνης. Ανοίγει στον Κοπιτσή. Το γύρισμα από τον Κοπιτσή. Η μπάλα που μένει εκεί στον Ταμπίζα. Ο ίδιος έχει να πει και πιστεύει ότι σε όλο το παιχνίδι εμείς ήμασταν καλύτεροι από τον Ολυμπιακό. Σαφώς το πέναλτι ο Κλάρε. Υπήρχαν δύο πέναλτι ξεκάθαρα για μας. Και υπήρχαν άλλες δύο φορές που ο Μαλαδένης έφευγε μόνος προς το αντίπαλο τέρμα και ο Λάισμαν μας σταμάτησε με offside. Πράγμα που πιστεύει δεν ήταν offside. Κρέκα τα γαρμπίτρα ξεβαίνει αντουράζιο. Εκεί πέει ο Ολυμπιακός μου αρμπιδράζει. Πιστεύει ακόμα ότι αν κάποιος από τον Ολυμπιακό ήταν σήμερα διαιτητής μέσα, δεν θα διαιτητεύε έτσι. Τρεις-τέσσερις λάθη μας βάλανε, βάζανε σε περιπέτειες. Μετά και δεχτήκαμε γκολ πολύ εύκολα.